Ήξερες ότι μπορείς να έχεις ένα ολόκληρο γλυκό ψυγείου μόλις σε 2 λεπτά? Ήξερες? Εκτός με γνώρισες από αυτό το γλυκό και εμένα που το έχω ανεβάσει πιο πριν από όλους. Κάποιοι το ονομάσανε Ιαπωνέζικο cheesecake. Ιαπωνέζικο cheesecake με ελληνικό γιαούρτι, λίγο δύσκολα. Πάμε να φτιάξουμε ξανά το γλυκό μου. Πάμε να το φτιάξουμε σε μια διαφορετική εκδοχή, ακόμα πιο ελληνική. Και να δούμε. Πάμε. Τα μόνα υλικά που θα χρειαστούμε για την βάση μας είναι ένα γιαούρτι πλήρης 1 κιλού. Το ανακατεύουμε με ένα ζαχαρούχο και προσθέτουμε μέσα μπισκότα Digestive, έχω βάλει εγώ τώρα αυτή τη στιγμή, για λίγο πιο διατροφικό, ας το πούμε. Ανακατεύουμε όλα αυτά, κάτσε να τα φτιάξω εγώ να τα δεις. Τίποτα, παίρνω ένα μπολ, αδειάζω μέσα όλο το γιαούρτι μου, ρίχνω μέσα ένα ολόκληρο ζαχαρούχο και ανακατεύω, δεν έχει κάτι άλλο. Ανακατεύω απλά με το χεράκι μου, χωρίς μίξερ, δεν θέλει πάρα πολύ. Ανακατεύω. Πάμε να δούμε πόσο χρόνο παίρνει το ανακάτευμα. Σας έχω πει δεν θέλει πολύ, ίσα ίσα να ανακατευτούν τα 2 αυτά υλικά. Είναι έτοιμο. Τώρα παίρνω τα μπισκοτάκια μου, μπορείς να πάρεις και ό,τι μπισκότο θες, και τα Bitberry είναι πολύ ωραία. Τα σπάω στη μέση. Δεν χρειάζεται παραπάνω, γιατί ανακατεύοντας θα σπάσουν κι άλλο. Στη μέση. Δεν θέλει να τα σπάσει περισσότερο, γιατί μετά θα γίνει μια μάζα το γιαούρτι με το μπισκότο. Και τώρα παίρνω τη σπατουλίτσα μου και ανακατεύω ελαφρώς, μην σπάσουν τελείως τα μπισκότα μου. Ανακατεύω. Το γλυκό μου, η βάση μου είναι έτοιμη. Τώρα τη βάζουμε μέσα σε ένα σκεύος, εγώ θα βάλω μέσα σε τσέκι, γιατί θέλω να το κάνω σαν τούρτα, γιατί αύριο ο γιος μου έχει γενέθλια και ίσως σβήσουμε και ένα κεράκι το πρωί πριν πάμε στο πάρτι μας. Και μπορείς από πάνω να βάλεις όποια μαρμελάδα εσύ επιθυμείς. Τι σου αρέσει περισσότερο, αυτό θα βάλεις. Εγώ έχω γλυκό του κουταλιού σίκο. Θα το ετοιμάσω λίγο αυτό εδώ και θα σας δείξω τι θα κάνω. Και είναι ένα ελληνικότατο cheesecake, ούτε ιαπωνέζικο, ούτε κινέζικο, ούτε τίποτα άλλο. Μας αρέσουν τα ξενόφερτα, αλλά ας κρατήσουμε λίγο τα ελληνικό γιαούρτι και ιαπωνέζικο cheesecake δεν γίνεται. Γιατί τώρα στην ουσία αυτό που έχουμε είναι το ιαπωνέζικο cheesecake των υπολείπων. Εμείς το έχουμε 100% ελληνικό. Λοιπόν, εγώ έχω πάρει τώρα μια ωραία βάση, έχω πάρει το τσέκι μου, ρίχνω μέσα όλη την γέμιση που έχω κάνει, θα το βάλω στο ψυγείο για 1 ωρίτσα περίπου, να σταθεί το γλυκό μου, και από πάνω μετά θα σας δείξω μάλλον τον τρόπο που θα βάλω εγώ από πάνω το γλυκό σίκο. Οπότε περιμένουμε 1 ωρίτσα και τα ξαναλέμε. Πάμε να φτιάξουμε και να ετοιμάσουμε το γλυκό σίκο σε ένα μπολάκι. Θα αφαιρέσω σίκα ολόκληρα από το γλυκό μου. Τα βάλω στο μπολάκι μου. Αρκετά. Με το ραδομπλέντερ θα τα πολτοποιήσω ελαφρώς όσο μπορώ. Μετά θα προσθέσω λίγο από το ζουμί που έχει το γλυκό του κουταλιού. Και θα το περάσω πάνω στο γλυκό μου. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να είναι και πολύ νόστιμο το γλυκό του κουταλιού που θα βάλετε, έτσι. Τώρα εδώ είναι ολόκληρα τα βλέπουμε το σιροπάκι, είναι υπέροχο. Τα φτιάχνω και σας τα δείχνω. Η βάση μας είναι έτσι. Τώρα θα το ξεφορμάρω. Αν δεν σου αρέσει το γιαούρτι, δεν σου αρέσει το cheesecake, δεν σου αρέσει το συγκεκριμένο γλυκό. Επίσης, εάν δεν σου αρέσει το σίκο, εννοείται ότι δεν θα βάλεις σίκο επάνω. Γιατί η γεύση του σίκου είναι συγκεκριμένη, έτσι. Άμα δεν μας αρέσει, σημαίνει ότι δεν μας αρέσει γενικά και δεν μας αρέσει ούτε το γλυκό. Λίγο ακόμα, εδώ έτσι, και είναι έτοιμο. Αυτό είναι το γλυκάκι μας.
ελληνικότατο cheesecake. Εννοείται πως δεν θα κόψω κομμάτι τώρα, θα το κόψουμε αύριο εμείς για να κεράσουμε για τα γενέθλιά μας αυτούς που θα έρθουν στο σπίτι, πέρα από το πάρτι μας. Δεν θα κόψω δηλαδή κομμάτι τώρα στο βίντεο να το δείτε, μπορείτε να πάτε σε προηγούμενα βίντεο να το δείτε, το έχουμε ξαναφτιάξει πολλές φορές αυτό το γλυκό με διαφορετική μαρμελάδα επάνω. Ορίστε, ελληνικό cheesecake. Και καλή σας επιτυχία. Γράψτε με το σχόλιο, θα το δοκιμάσετε να το φτιάξετε. Το έχετε φτιάξει από τα προηγούμενα βίντεο που είχα ανεβάσει. Καλή επιτυχία. Ευκολάκι.